σε κάνα 3 βίντεο μια μέρα, αλλά... Τι να πω, ρε πράγμα. 3 βίντεο μέσα σε μια μέρα μου βγήκε το μυαλό, ρε. Εντάξει, οκ, πλάκα είναι όλα αυτά. Δεν κάνω ποτέ εγώ edit. Δεν κάνω. Ναι, τώρα πάω να το δώσω, θα χάσω τα 10 μπίλιο. Όσο πάει και τα δίνει, τα λέει κάνα μισό εκεί πέρα, μετά πας και τα δώσω. Και εγώ πάω εκεί και τα δώσω. Είναι πει. Απλά περιμένω να μαζεύω κι άλλα μόνο. Για να πάω και να τα κάνω τα... Γιατί εγώ τώρα άμα πάω εκεί θα τα κάνω το μου... Καλά, όλα αυτά που λέω είναι πλάκα, μάγες, μην νομίζετε, δεν τα εννοώ, εντάξει. Σας αγαπάω εις καλή. Είδος συνταγματά. Όπως βλέπετε έχω κάνει λίγο μια πρόθεση από τον Ντάμε, έχω φτάσει στο τελευταίο στον Ντάμε, ας πούμε, μια χαρά μου. Το επόμενο θα είναι το Goose, μετά θα πάμε και Villager και μετά δεν θα έχει τίποτα. Ρε μάγκα μου πάτω στο 1,5 έτσι μια μπαμπά μου και πάω στο 57. Ω, πάρε τα δώσω. Τι είναι αυτό, άσχημα. Και έχω 2,5 μίλιον κοτόπουλα. Ο μπρο κοίτα πως έχει τα σκελέτων, εγώ κοίτα πως έχω τα σκελέτων όμως. Ο μπρο δεν το έχει στο normal, βλέπετε ότι το έχει στο normal, φαίνεται απλά έτσι. Αλλά ο μπρο, κοίτα τι βγάζει, σκέλετος. Μίλησε για εκείνο, ενώ αυτός κοίτα τι έχει. Holy kill dictator. Άμα πάμε και δούμε στο index. Ο μπρο έχει το δεύτερο καλύτερο μπρο. Θεέ μου τη ζω. Θέλω να δω τα leadboards. Ο μπρο έχει 10 repair, θέλω κοίτα εμένα. Θέλω να δω, είναι μήπως τα leadboards αυτό. Ο μπρο που τώρα θα είναι... Μήπως είναι αυτό. Μπρο! Μπρο! Κάτ, κάμα. Τι στο... Το βλέπετε αυτό τώρα. Ακραίωμα. Το στέλνω για friend. Έχει καταπληκτικό. Άμα με δεχτεί μπρο, πάω να δω τώρα σερβερ στη Λεμπρένοτ. Ο Χριστός και πάνω. Και είναι και μπέικον. Τι βλέπω. Θέλω να το στείλω να το γράψω στο chat. Hello. Μα τι βλέπω, Χριστέ. Δεν θέλετε να δείτε πόσο ωραία είμαι σε αυτό το παιχνίδι. Bro. Hey, back. Bro, τι να πεις. Hey, back. Αυτό που βλέπω. Ο
Ο μπρο γεμίζει κάθε 10 δεύτερα, πρέπει να πάει να το παίρνει όλα τα βάχα. W. Δεν έχω λόγια, ρε φίλε. Πηχείτε σε μένα, ρε φίλε. Τι γίνεται? Δε σε μένα και δε σε αυτόνα. Έρμα. Μάγκες, έχουν ανακαλύψει κάποιοι το κινητό. Έχουν ανακαλύψει το τηλέφωνο του Ιτσόλη. Που τώρα βλέπω το live του και είδα να χτυπάει το κινητό του όταν τον παίρναμε. Τώρα αυτό που να το βρω τώρα ξανά στο λεπτό, σε ποιο λεπτό. Δεν θα το πιστέψω εδώ, δεν το πιστεύω κάποιοι, αλλά είναι αλήθεια. Είδα να χτυπάει στο live του Ιτσόλη το τηλέφωνο. Όταν τον παίρναμε, γιατί τώρα. Δεν το πιστεύω. Κάνω και βίντεο. Έχω 3 τρίλα. Βασίλη, έλα, θέλω να το κάνω βίντεο. Πήραμε ένα κάκτο τώρα. Μπρο, μάγκες, αυτό είναι όντως αλήθεια. Και νομίζω θα πρέπει να τελειώσω κάπου το βίντεο, γιατί θα έρθω όπου να είναι. Γι' αυτό, ξέρετε τι να κάνετε. Like, εγγραφή. Και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο φυσικά. Bye. Βασικά, σε λίγο θα το κάνω. Πήρα, έχω 3 κάκτους. Έχω άλλα 2 yin yang. Ξέρετε τι ώρα είναι. Ωραία, γιατί είναι εδώ εκεί. Μπρο, έχω δει 2 σκέλετον. Με βλέπω να παίρνω το level 15. Μάγκες, πρέπει νομίζω να τελειώσω αυτό το βίντεο εδώ κάπου εδώ πέρα. Γι' αυτό, άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο, πατήστε ένα like, μια εγγραφή. Είναι αυτό part 4, όμως ξέρετε. Και, πώς τελειώσουμε το βίντεο, πάτε δείτε τα άλλα βίντεο. Και γράψτε μου, άμα είναι ωραίο το edit. Και τα λέμε.